Δεν μπορώ να τους πω και που είμαστε. Λοιπόν, το κορφί το καταλάβω. Και αυτό είναι νόμιμο τώρα! Την τρέλα μου! Ο μαλάκα κόψε! Γεια σου εδώ. Γαμάς. Είναι και κυκλική η κάμερα. Γράφεις τέλεια, γράφεις ωραία στην κάμερα. Κάτσε. Έχω βγάλει φωτογραφίες, πειράζω τώρα, βίντεο κάνω. Ο άλλος πήγε το